δεν θα αφήσει ο Χριστός την Ορθοδοξία και τον Ελληνισμό να χαθεί. Θα δοκιμαστεί για να αποβάλουμε όλη αυτήν την αμαρτωλότητα που εμείς ήδη εβάλαμε στον εαυτό μας. Χρειαζόμαστε εγχείρηση, βαθιά εγχείρηση. Και θα γίνει με τον παγκόσμιο πόλεμο η εγχείρηση. Όλοι θα φοβηθούν. Κι ας μην έχει η Κύπρος παγκόσμιο πόλεμο. Ούτε η Ελλάδα θα έχει, ούτε η Κύπρος. Αλλά θα έχουν οι γειτόνοι μας. Μερικούς θα τους ρίξουν και πυρηνικά. Ένας ασκητής που ήταν στην Κρήτη, άγνωστος στους πολλούς, ο γέροντας Θεόδωρος, ο Αγιοφαραγκίτης, Αγιοφάραγκον, στα στερούσια όρη της Κρήτης. Εκοιμήθη πριν 3 χρόνια, Μεγάλη Εβδομάδα, και μας έλεγε: παιδιά μου, θα πίνετε τον καφέ σας και θα ακούσετε ότι οι Εβραίοι εκτύπησαν το πυρηνικό πρόγραμμα της Περσίας. Τότε θα ξεκινήσουν τα μεγάλα γεγονότα. Και την ίδια εποχή ή λίγο πιο πριν θα πέσει ο Ερντογάν. Αυτά θα είναι τα σημεία που θα έχετε για να καταλάβετε ότι τα μεγάλα γεγονότα έρχονται. Τώρα που βλέπω τους Εβραίους ξεκάθαρα, χωρίς περιστροφές, να λένε ότι εμάς ο στόχος μας και ο Τραμπ να υπηρετεί αυτόν τον στόχο. Επίσης ξεκάθαρα, αντιλαμβάνομαι ότι τα μακρά γίνονται κοντά. Πόσο κοντά δεν μπορούμε να ξέρουμε, διότι η μετάνοια και του πιο μικρού ανθρώπου μπορεί τα γεγονότα να τους δώσει μια όθηση προς τα πίσω, για να δώσει χρόνο μετανοίας ο φιλάνθρωπος Χριστός σε περισσότερους ανθρώπους στη γη. Χριστός Ανέστη.